hacker. Κυρίες και κύριοι. Oh shit. Όχι, το ένα το χάσα, περίμενε. Το ξέρω. Εσύ έχεις τάση. Το έκανα. Ρε μαλάκα, τρακάρεις, τι ακούγεται έτσι. Τα έκανα όλα ρε. Τι άλλο ένα. Ναι, τι. Ναι. Όπα μαλάκα. Πολύ πήγε. Ωραία λοιπόν. Τι όπλα. Πάμε αυτόματο. Δεν βλέπω. Ρίξε καμιά τέτοια. Έχεις καμιά μπαζούκα ή κάτι τέτοιο. Άσε, τη στέλνουμε. Έλα, αρχίσαμε. Τρέχω. Σκάσε. Wow, αυτό ήταν ωραίο. Τους φάγαμε όλους, Άσε με να οδηγήσω, please. Άντε γεια. Άσε με να οδηγήσεις. Έτσι. Πού να καταστρέψεις τα μάτια σου με στίκι, Τι να βγω. Κατέστρεψε τα μάτια. Κατέστρεψε το. Άντε, δεν μπορείς ενώ είσαι εδώ μέσα. Βγες και ρίξ του. Δεν μπορείς ενώ είσαι μέσα. Και μπες μπροστά παρεπτόντως. Κάτω να τίναξε το. Έτσι. Αχ, τι κρίμα. Το ευχαριστήθηκα βέβαια. Δεν έχουμε πόρτα. Τη γαμίσαμε τη δωρακισμένη, ξέρω εγώ. Νομίζω θα μας περιμένουν κάτω, να ξέρεις. Εδώ κάτω μας περιμένουν. Νάτος. Ωραία, πούστη μου. Ρε, εντάξει, πώς γίνεται να είναι θωρακισμένο να... Σχεδόν με σκότωσαν. Πώς γίνεται αυτό. Πες. Άντε γάμις. Πώς γίνεται. Ρίξ' του, μη με φάει. Έχω λίγη ζωή. Κρίς, ακούς. Άντε γάμις. Το γάμισα με το... Ναι, γιατί ενώ υποτίθεται δεν μπορείς να πάθεις τίποτα, μου χάσαν σχεδόν όλη τη ζωή. Είμαι τιμοθάνατος, το λέω. Έχω πολύ λίγη ζωή. Damn, έχω πάρα πολύ λίγη. Δεν ξέρω πώς γίνεται να περνάει από μέσα. Λένε θωρακισμένο. Δεν έχει σχέση, δεν μου ρίχνουν από εκεί, μαλακία, θωρακισμένο είναι. Ρίξ' του. Ωραία, πούστη μου. Δεν κοιτάω μπροστά. Άμα, θα πεθάνω, έτσι λέω. Θα πεθάνω. Μαλάκα. Και μπροστά μας αυτό μας κυνηγάει, έτσι δεν είναι. Όχι. Έλα, φτάσαμε. Τώρα δίθεν ξέρω εγώ εξαφανίζονται και δεν έρχονται. Εσύ ρίχνεις με σιγαστήρα ρε. Ωραία. Λίγο ακόμα θέλουμε να φτάσουμε τώρα στην τράπεζα. Μαλάκα, τέλειωσα και μου βγάζει κάτι μαλακίες, μου βγάζει ένα ανθρωπάκι. Ωραία, πάμε, βγαίνουμε. Πάμε, όπα.
Δεν είναι εδώ το μαγαζί, εδώ, η τράπεζα είναι πιο μπροστά. Ωραία. Πάμε να βγούμε έτσι σαν... Πάμε. Μήπως βιαστήκαμε. Πώς το κάνουμε unlock? Με το app. Ωραία, πού πάω τώρα? Να το, το βρήκα. Activate. Μαλακιά. Πού να... Ωραία, βλέπω την κάμερα. Όχι, τη βλέπω. Ωραία, πάμε, φύγαμε, βγες. Παίρνω όπλο, βγάζω όπλο. Κράτα τον, μη χτυπήσει το κουδούνι, το έχω δει σε βίντεο. Μη χτυπήσει αυτός της τράπεζας, μη χτυπήσει. Μην πατήσει το κουμπί και φωνάξει την αστυνομία. Να τον προσέχεις. Έλα, το τρυπάνι, δεν ξέρω καν πώς δουλεύει αυτό το θηρίο. Τι κάνω τώρα, μέσα. R2. Ωραία μαλάκα, ναι. Ναι, αλλά να σημαδεύεις. Μαλάκα είναι πανδύσκολο. Μαλάκα είναι πολύ δύσκολο. Μαλάκα δεν μπορώ να το ελέγξω. Αχα, άργησα. Τι έκανες ρε μαλάκα? Εσύ φταίς, έκανες kill. Κάτι έκανες και λέει failed. Κάτι σου είπε να κάνεις και δεν το έκανες. Όχι, να κάνεις ό,τι σου λέει. Σου το είπε. Εγώ πρέπει να πάω γρήγορα, κάνω μια ώρα, δεν μπορώ να το ελέγξω αυτό το μαραφέτη. Όλες. Ισχύει. Ωραία, λοιπόν, πούντες. Δεν τις βλέπω. Να μία. Τη μία την έσπασα, τις άλλες κάνεις εσύ. Αλλά να προσέξεις τον βλάκα εκεί. Μην πατήσεις το κουδούνι. Ωραία, μαλάκα. Τώρα εντάξει, είναι πάνω δύσκολο όμως. Δεν καταλαβαίνω τι κάνω. Δεν πάει ρε, χαλάει, ξέρεις. Μαλάκα, ακόμα δεν άρχισα και μου μπλοκάρει, μαν. Μπράβο, ηλίθιε! Σου είπα να τον προσέχεις. Ωραία, πούσι μου. Καταγράφουν μια μαλακία που δεν μπορούμε να πετύχουμε. Ωραία, πάμε πάλι. Μαλάκα, αυτό το γαμημένο τρυπάνι κολλάει. Δεν ξέρω πώς γίνεται στα βίντεο και το βλέπω να είναι μια χαρά. Το πούστικο, κοίτα. Το πάω σιγά και κολλάει. Μαλακία γάμο. Έλα, όχι, δεν... Τι? Μαλάκα, μου κλείσε τα ακουστικά, μου κλείσε το κοντρόλ, Τι στο... Έβαλα άλλο, λοιπόν, κάτσα το. Ωραία, έλα, πάμε, συνεχίζω. Ωραία, εντάξει. Πόρε. Τι κάνεις ακριβώς τώρα? Δεν το έχω δει ποτέ αυτό που κάνεις εσύ. Εγώ στα βίντεο βλέπω πάντα αυτό που κάνω εγώ τώρα. Μαλάκα, δεν μπορώ να...
Μαλάκα, δεν τρυπάει η μαλακία. Δεν ξέρω πώς το κάνουνε άλλοι. Έλα, τώρα το τρυπάω, τώρα. Τώρα το πάω. Πρέπει να το... Α, κατάλαβα τι πρέπει να κάνω. Όπα. Ναι, σχεδόν. Έλα, τώρα έχω μπει στην ευθεία, εντάξει, θα τα καταφέρω. Έχω χαλάσει ήδη... Περίμενε, έχω χαλάσει ήδη 2 κλειδαριές, πάω για τις άλλες 2 τώρα. Κοίτα το cargo bob, τι θα κάνει. Το πέρασες. Άντε, τι κάνεις. Άντε μια ώρα. Yay, we did it. Μόνο και πήρες εσύ το platinum, έτσι. Πώς είμαι έτσι. Όλα θα τα κάνουμε, απλά να καλέσω και τον άλλον. Εννοείται. Το prison break το έχω κάνει ήδη, αλλά επειδή έπρεπε να βγω πάνω που τελειώσαμε, αργούσε πολύ και έδειχνε βιντεάκι και έφυγα αναγκαστικά. Έλα. 46 χιλιάρικα. 46 χιλιάρικα. Ω, 115 πήγε. 115 πήγε. Α, όχι, 57. Χέστο.